Μόλις πάτησες κλικ σε βιντεάκι για την Σάμο. Συνέχισε να παρακολουθείς γιατί πρόκειται να μάθεις τα πάντα για αυτό το όμορφο και ήσυχο νησί του Ανατολικού Αιγαίου. Εμείς πήραμε το πλοίο από Μυτιλήνη, το οποίο κάνει περίπου 6 ώρες για να φτάσει. Το νησί είναι προσβάσιμο με αεροπλάνο από την Αθήνα και πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, καθώς και με πλοίο από Πειραιά. Φτάσαμε λοιπόν σε αυτό το λιμάνι γεμάτη όρεξη να εξερευνήσουμε το νησί. Κατευθυνθήκαμε προς το ξενοδοχείο μας, το οποίο δεν ήταν πολύ μακριά με τα πόδια. Καλώς ήρθατε στο Presente Greco. Βρισκόμαστε στη Σάμο, στο Βαθύ. Και πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτό το όμορφο μέρος. Αυτό είναι το ξενοδοχείο που μείναμε την πρώτη νύχτα, το οποίο κόστισε περίπου 69 ευρώ. Μόλις μπήκαμε στο ξενοδοχείο, πάμε να δούμε το δωμάτιο. Το δωμάτιο ήταν ωραίο και ευρύχωρο. Εμείς όμως πήγαμε κατευθείαν στην ταράτσα. Λοιπόν, παιδιά, αυτή είναι η θέα από το ξενοδοχείο μας. Πώς σου φαίνεται? Αυτή είναι η θέα από την πίσω μεριά. Πάμε να δούμε και τη θέα από την μπροστινή μεριά. Πισίνα. Σούπερ. Τίποτα μωρέ, απλά κάτι μικρά σπιτάκια στο βάθος, μια θάλασσα, ένα ηλιοβασίλεμα. Είναι υπέροχο. Αυτή λοιπόν είναι η μπροστινή μεριά του ξενοδοχείου μας. Και πάμε να εξερευνήσουμε το υπόλοιπο νησί. Πήγαμε. Το Βαθύ είναι κομμόπολη της Σάμου. Διατηρεί αναλύωτα στοιχεία της τοπικής παραδοσιακής αρχιτεκτονικής και έχει ανακηρυχθεί παραδοσιακός οικισμός. Τι έχουμε εδώ? Μεριδούλα, πιζεκάκι, χωριάτικη σαλάτα, κρασάκι, πυρίτσα και η όμορφη εδώ παραλία μας. Με το που ξυπνήσαμε ανεβήκαμε πάλι πάνω στην ταράτσα για να τραβήξουμε κάποια πλάνα με τον drone. Το Βαθύ βρίσκεται στο βορειοδυτικό τμήμα του νησιού, κτισμένο αμφιθεατρικά στις πλαγιές των λόφων Κουτσόμυλος και Βαρελά. Από το Βαθύ μπορείτε να κατευθυνθείτε προς τις παραλίες Μικάλη και Γκάγκου και να κάνετε το μπάνιο σας στα υπέροχα νερά τους. Αμέσως μετά πήγαμε να δοκιμάσουμε το πρωινό του ξενοδοχείου, το οποίο ήταν πλουσιοπάροχο. Παίρνουμε το λεωφορείο για Πυθαγόριο, το εισιτήριο για ένα άτομο είναι 1,70. Ο χρόνος που απαιτείται για να φτάσετε είναι περίπου 18 λεπτά. Μόλις κατεβήκαμε από το λεωφορείο στο Πυθαγόριο και κατευθείαν συναντήσαμε έναν αρχαιολογικό χώρο. Εδώ πίσω μας έχουμε την αρχαία αγορά ή μάλλον τι διασώζεται αυτήν τη σήμερον ημέρα από αυτήν. Για να δούμε λοιπόν. Κάτι πέτρες βλέπω εγώ. Πώς σου φαίνεται εσένα? Δεν μοιάζει πολύ με αρχαία αγορά. Δυστυχώς είναι ένα μικρό τμήμα που διασώζεται. Φαντάζομαι ότι ήταν πολύ μεγαλύτερη από αυτό εδώ το τμήμα που μπορούμε να δούμε αυτή τη στιγμή. Τι έχουμε εδώ? Πυθαγόρας ο Σάμιος. Ο μαθηματικός ήρθε στον Πυθαγόρα. Ένας μαθηματικός οφείλει να έρθει να πατήσει το πόδι του εδώ στη γενέτειρα του Πυθαγόρα. Εκεί συναντήσαμε και τα ερείπια των θερμών ή αλλιώς ρωμαϊκών λουτρών που κτίστηκαν το δεύτερο μισό του 2ου αιώνα μετά Χριστόν. Αλλά εμείς ενδιαφερόμασταν περισσότερο για κάτι άλλο. Κατευθυνόμαστε για την παραλία Πυθαγορείου. Για να δούμε αν θα λύσουμε το θεώρημα αυτής της παραλίας. Ποιο θεώρημα? Το θεώρημα. Ποιο θεώρημα? Μαθηματικός δεν είσαι? Ναι. Πώς θα το λύσουμε, εσύ θα μου πεις? Ένα θεώρημα δεν λύνεται. Διατυπώνεται. Ωραία, διατύπωσέ μου λίγο πώς θα διατυπώσουμε το θεώρημα. Το θεώρημα της παραλίας. Ακριβώς. Πυθαγόρια δεν είναι? Α, επειδή είναι η Πυθαγόρια παραλία, μου λες να διατυπώσω το Πυθαγόριο θεώρημα. Διατύπωσέ το λοιπόν. Ότι το τετράγωνο της υποτείνουσας σε ένα ορθογώνιο τρίγωνο ισούται με το άθροισμα των τετραγώνων των δύο καθέτων πλευρών. Πηγαίνετε στο Canva μαθηματικών και ψάξτε όλα τα βιντεάκια για τις εξετάσεις σας. Σκιούλες, δέντρα, πέτρες κάτω στην αμμουδιά, βότσαλα, γάργαρο νερό, ομπρέλες, beach bar, ντουζ, έχει τα πάντα. Η οποία φορά θα είναι η πρώτη που θα δοκιμάσουμε νερό στη Σάμο. Ναι. Δεν θυμίζεται για τις παραλίες της, είναι η αλήθεια. Και γι' αυτό τώρα θέλω να δω αν όντως υπάρχει κάποιο πρόβλημα, ρε παιδί μου. Γιατί δεν μας λένε ότι είναι ωραίες?
θερμοκρασία είναι μια χαρά. Ωραιότατη. Το νερό φαίνεται καθαρό. Μια χαρά μου φαίνεται. Και εμένα μια χαρά μου φαίνεται. Πάμε να το αποδείξουμε. Το νερό ήταν πολύ απολαυστικό. Ό,τι πρέπει για κολύμπη ή για χαλάρωση. Πώς ήταν? 10 στα 10. Αυτά που λένε για το νερό της άμμου, δεν ξέρω τι άκουσες, ψέματα είναι. Λοιπόν, υποθέτω ότι ήρθε η σειρά μου. Λοιπόν, Υπέροχο, πεντακάθαρο, ωραία θερμοκρασία, δροσερή. Θα έλεγα ότι το συνιστώ ανεπιφύλακτα να κάνετε ένα μπανάκι εδώ πέρα. θάλασσα παραδεισένια. Η παραλία έχει αποδυτήρια και ντουζιέρες δωρεάν. Βρισκόμαστε μπροστά από το Αρχαιολογικό Μουσείο Πυθαγορείου, αλλά δυστυχώς σήμερα είναι κλειστό. Την Τρίτη παραμένει κλειστό. Βλέπουμε εδώ τα ωράρια της λειτουργίας είναι 8.30 το πρωί με 3.30 το μεσημέρι. Δυστυχώς κάθε Τρίτη κλειστό και το εισιτήριο είναι 6 ευρώ για να μπούμε κανονικά, το μειωμένο 3 ευρώ. Δυστυχώς αυτή τη φορά δεν θα μπορέσουμε να μπούμε. Δεν πειράζει, θα στο δείξουμε απ' έξω. Έχει πολύ ωραία είσοδο. Πολύ ωραίο. Πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν. Έχει σίγουρα άλλα πολύ ωραία μέρη να μας δείξει το Πυθαγόριο. Ελληνική μουσική στους δρόμους, ζέστη και τζιτζίκι. Εδώ είμαστε στον πεζόδρομο που οδηγεί στο λιμάνι. Θα καταλήξουμε πολύ σύντομα στο λιμάνι, όπου υπάρχει και ένα περίφημο άγαλμα του Πυθαγόρα. Πριν καταλήξουμε στο λιμάνι, περπατήσαμε στον όμορφο πεζόδρομο που ήταν γεμάτος με τουριστικά μαγαζιά που πουλούσαν από μπαχαρικά μέχρι μαγνητάκια και άλλα πολλά. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε κάτι μπλουζάκια. Αυτό το μπλουζάκι, παιδιά, μου γυάλισε. Γιατί άραγε? Πρώτον, γιατί είναι αμάνικο. Ωραία. Αλλά δεύτερον, γιατί η στάπα είναι το Πυθαγόριο στο ρότημα. Ωραία. Πάμε να δούμε τη μούλα. Για να δούμε. Πώς είναι? Πολύ ωραία. 10 ευρώ η μπλουζίτσα, 10. Σου πάει για πολλούς λόγους. Ωραίο μέρος. Μαγαζάκια, μεγαλτερίμι. Έτσι, κλασικό για ελληνικό νησί, νομίζω. Κάναμε και τα ψώνια μας και φτάνουμε στο λιμάνι. Με το που φτάσαμε στο λιμάνι, είδαμε πολλές βάρκες σταματημένες. Είχε επίσης εστιατόρια και ψαροταβέρνες. Εμείς όμως κατευθυνθήκαμε προς το άγαλμα του Πυθαγόρα, το οποίο βρίσκεται στην προβλήτα του λιμανιού. Ο Πυθαγόρας ο Σάμιος έζησε μεταξύ του 580 και του 496 π.Χ. εδώ ακριβώς σε αυτό το νησί. Εδώ διαβάζουμε κάποιες επιγραφές, όπως ο αριθμός 3 είναι το κέντρο του σύμπαντος. Υπήρχαν και άλλες επιγραφές πάνω, τις οποίες αξίζει να διαβάσετε μόνοι σας. Εδώ δίπλα από το άγαλμα του Πυθαγόρα βλέπουμε μια θάλασσα με καταπληκτικά νερά, όπου ο κόσμος απολαμβάνει αυτή την υπέροχη μέρα. Είναι πεντακάθαρο το νερό, μιλάμε, βλέπεις ψαράκια μικρά, πετρούλες εδώ στην άκρη, εκεί είναι καταγάλανα τα νερά και έχουμε live μουσική στα μαγαζάκια εκεί πέρα, την ακούω από εδώ, είναι υπέροχα. Επίσης πρέπει να πούμε ότι αυτό το νησί είναι αρκετά ήσυχο. Ναι. Ως τώρα μας φαίνεται πολύ ήσυχο και ήρεμο, είναι έτσι πιο πολύ οικογενειακή η κατάσταση θα έλεγα, αν ψάχνεις λίγο παραπάνω ησυχία, σίγουρα είναι ένα μέρος που θα τη βρεις. Εκεί παραδίπλα υπήρχε και αυτό το βιβλιόσπιτο. Μια καταπληκτική ιδέα για ανταλλαγή βιβλίων. Βλέπουμε εδώ ότι κυρίως σερβίρουν ψάρι, φαντάζομαι θα είναι φρέσκο εδώ του νησιού. Και φυσικά έχουμε και τραπέζια και ομπρέλες από δίπλα, είναι κυρίως άδειο έτσι. Κατά κύριο λόγο δεν έχει κόσμο, είναι και η μέρα τώρα το μεσημέρι, φαντάζομαι το βράδυ θα έχει περισσότερο κόσμο. Να πούμε επίσης ότι είναι και 15 Αύγουστος, ή μάλλον χθες ήταν 15 Αύγουστος, άρα έχει λίγο πεσμένη κίνηση στα νησιά εδώ πέρα αυτόν τον καιρό. Έχουν πάει όλοι στα χωριά τους. Αυτό ακριβώς, δηλαδή ενώ ζουν κανονικά εδώ πηγαίνουν στα χωριά για τα πανηγύρια και θα επιστρέψουν φαντάζομαι σε αυτές τις περιοχές οι μόνιμοι κάτοικοι σύντομα. Και εδώ βλέπουμε τον ιερό ναό της μεταμόρφωσης της Σωτήρος.
ο οποίος οικοδομήθηκε το 1831 ή το 1833 με πρωτοβουλία του λογοθέτη Λικούργου, και μπορούμε να δούμε εδώ πέρα το άγαλμά του στα δεξιά, ο οποίος ήταν ουσιαστικά πολύ σημαντική φυσιογνωμία της Ελληνικής Επανάστασης. Δυστυχώς είναι κλειδωμένο. Ο ναός αποτελεί σύμβολο της απελευθέρωσης της Σάμου από τους Τούρκους. Αν τερπατήσεις στο πλάι της, θα δεις κάτι αρχαία και στο βάθος ένα κημητήριο. Μετά από εδώ, επιστρέψαμε στο βαθύ. Ωραίο και δροσερό παρκάκι στο βαθύ, εδώ το πάρκο Πρωτομή. Μετά μάθαμε ότι λέγεται Δημοτικός ή Ηγεμονικός Κήπος Πόλεως Σάμου. Είναι ένα πολύ ωραίο μέρος για να χαλαρώσεις και να δροσιστείς. Από εδώ έχουμε το κτίριο του Δημαρχείου και από την άλλη βλέπουμε την ταμπέλα που οδηγεί στο Αρχαιολογικό Μουσείο, όπου πάμε τώρα. Λοιπόν, για άλλη μια φορά έχουμε ένα μουσείο το οποίο είναι κλειστό την Τρίτη. Κανονικά τα ωράρια λειτουργίας είναι 8.30 το πρωί με 3.30 το μεσημέρι και έχουμε εισιτήρια στα 4 ευρώ και 2 ευρώ το μειωμένο. Τι να κάνουμε. Ήρθαμε Τρίτη. Αλλά είναι αυτό εδώ και έχει και κάτι κύονες. Η πόλη είναι γεμάτη γραφικές γειτονιές που σίγουρα αξίζει να τις περπατήσετε. Κάναμε τις τελευταίες μας βόλτες στο βαθύ πριν κατευθυνθούμε προς Καρλόβαση. Για τους... Αντίσαμε έναν αρχαιολογικό χώρο. Αρχαιολογικό χώρο! Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα like και κάντε ένα σχόλιο. Και αν δεν το έχετε κάνει ήδη, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι για να μείνετε συντονισμένοι για πολλά περισσότερα βίντεο.